Έχετε κάνει γύρισμα χωρίς το Ψινάκι? Έχουμε κάνει, ναι. Και? Ας πούμε, την πρώτη μέρα που το έμαθαμε, λέει ότι είναι Πουνηλίας. Ο Ηλίας γενικά έχει την τάση να ψιλοαργεί. Λιγάκι. Λιγάκι. Τέλος πάντων, λέμε εντάξει, άργησε λίγο στον δρόμο. Τέλος πάντων, αργούσε. Λέμε γιατί γίνεται. Μας λένε ότι ξέρεις κάτι, σήμερα ο Ηλίας δεν θα είναι εδώ. Έχει έρθει κάποιος άλλος στη θέση του ή είστε FAB 4 τώρα? Όχι, είμαστε FAB 4, αλλά νομίζω ότι σε κάθε επεισόδιο θα έρχεται κάποιος guest προφανώς. Αντ. Ναι. Είδες αυτό που είμαστε τώρα? Είναι ο Νίκος Μουρατίδης. Δηλαδή έχετε κάνει γύρισμα με guest? Θέλω να γίνω Φλωρινιώτης. Δεν μπορείς να μας πεις ποιος? Μπορείς ή δεν μπορείς? Άμα μπορείς. Ναι, είναι ο Νίκος Μουρατίδης το πρώτο που κάναμε. Αλήθεια, τέλειο. Παιδιά, τι ήταν αυτό? Και ο Μουρατίδης κάνει και αυτός μετατρέπεται σε GDI κάτι άλλο? Γίνεται μετατροπή? Στο συγκεκριμένο κομμάτι όπου ο υποψήφιος, ας πούμε, είναι χορευτής τραγουδιστής, θέλει να κάνει κάτι με το τραγούδι. Και ο Νίκος Μουρατίδης είναι πλέον ειδικός για να βοηθήσει.